να σας καλησπερίσω. Ξεκινάει μια δύσκολη χρονιά. Να ευχαριστήσω πρώτα εσάς που στα όπλα τα περσινά, που ήταν η δουλειά και η αλήθεια, το στείλετε εσείς. Και από εσάς εξαρτάται σε μεγάλο κομμάτι η προσπάθεια που κάνουμε. Να ευχαριστήσω τους γονείς και τους φιλάθλους που βρεθήκανε σήμερα. Τα παιδιά αυτά που επιλέξαμε αντικειμενικά και δίκαια, είναι τα καινούργια παιδιά, λείπουν 2-3 ακόμη. Όπως βλέπετε είναι δύο ομάδες, αλλά στο στόχο που βάλαμε και είναι η Β' Εθνική και τίποτε άλλο, όσο θα είμαι εγώ τουλάχιστον, έπρεπε να κάνουμε τις επιλογές μας. Κολυμπήσαμε λίγο στα βαθιά τώρα τελευταία, γιατί έτυχε στον όμιλό μας η Λάρισα. Από εκείνη την στιγμή που έγινε η κλήρωση της Λάρισσας, φέραμε άλλους 4-5 ποδοσφαιριστάς, οι οποίοι παίζανε στις πατρίδες τους σε μεγάλα πρωταθλήματα. Και αυτό γιατί ο μόνος μας στόχος σαν διοίκηση είναι η άνοδος στη Β' Εθνική. Γιατί όπως είπαμε και πέρσι, και όταν ξεκινήσαμε και τη φετινή χρονιά, αφού δεν ήρθε κάποιος μεγαλοεπιχειρηματίας να ηγηθεί της προσπάθειας, ήμασταν υποχρεωμένοι το καλό που κάναμε πέρσι να μην το αφήσουμε να πάει στράφη. Δόξα τω Θεώ, με τη βοήθεια του απλού κόσμου, το ξανατονίζω, του απλού κόσμου, με τη συνδρομή τους, με το διαρκείας τους, μέχρι τώρα φτάσαμε σε αυτό το επίπεδο που, πιστέψτε με, είμαστε ανταγωνιστικό σωματείο. Τα υπόλοιπα θα τα πούν τα παιδιά στο γήπεδο. Αλλά αυτούς κάποιος τους επέλεξε και αυτή η διοίκηση νομίζω ότι έκανε το καθήκον της στο βαθμό που μπορούσε και ίσως υπερβάλαμε και τους εαυτούς μας να φέρουμε αυτά όλα τα άτομα εδώ για να αγωνιστούν για έναν και μόνο σκοπό. Πρώτα για την Καστοριά, για την ιστορία της και για το όνομά της και μετά για τους εαυτούς τους. Γι' αυτό φυσικά λείπει ο αρχιτέκτονας, ο Πασάρης ο Δημητρίου, δικαιολογημένος γιατί μια μέρα είναι με την οικογένειά του, δεν ήθελα να το στηρίσω την οικογένειά του σήμερα. Αυτό και μου ζήτησε λόγο να μην είναι. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, γιατί ακούγονται πολλά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Ξεκινήσαμε η οικογένεια, απλά μεγάλωσε η οικογένεια. Και έτσι θα πάμε. Από εκεί πέρα, τα νέα αποκτήματα για ορισμένους δεν χρειάζεται καν να πούμε, γνωρίζουν η κοινωνία της Καστοριάς και ο φιλάθλος κόσμος της Καστοριάς την αξία τους. Είναι νέα παιδιά και από εδώ, από τον τόπο μας, τα περισσότερα και από τους γύρω νομούς που ήρθανε. Για όλους ξέρουμε την αξία τους και πάνω απ' όλα ταιριάξανε στην ιδέα της ανόδου της Καστοριάς. Είμαστε ικανοποιημένοι σαν διοίκηση, έτσι νομίζω, εγώ από την πλευρά μου, ότι κάναμε τα αδύνατα δυνατά. Από εκεί πέρα, είναι στο χέρι του κόσμου και της τοπικής κοινωνίας να στηρίξει αυτή την προσπάθεια που γίνεται. Και πιστέψτε μου, ειλικρινά είναι υπεράνθρωποι, είναι πάνω από τις δυνατότητες μας, άρα το παλέψαμε και το παλεύουμε. Έχουμε να βρούμε υποστηρικτάς στην προσπάθεια που γίνεται, γιατί είμαστε υποχρεωμένοι να λειτουργήσουμε ως ένα επίπεδο επαγγελματικά. Άσχετα αν τα συμβόλαια δεν είναι επαγγελματικά. Γιατί για να λέγεσαι Καστοριά και να θέλεις να σε σέβονται οι άλλοι, πρέπει και εσύ να λειτουργείς σε αυτούς τους ρυθμούς. Νομίζω ότι αυτό θα σας το πούν τα παιδιά, το πώς νιώθουν εδώ που ήρθανε και το τι κάνουμε εμείς σαν διοίκηση για να είναι αυτοί καλά. Δεν θέλω να πω πολλά πράγματα, απλά να παρουσιάσουμε τα παιδιά, εσείς να τους παρουσιάσετε στην κοινωνία της Καστοριάς, ρωτήστε τους. Όπως πέρσι έτσι και φέτος, γνώμονά μας είναι η αλήθεια και η δουλειά. Γι' αυτό και όταν μίλησα με τον καθένα ξεχωριστά για να έρθει στην ομάδα αυτή, τον είπα ότι πρώτα δεν πρέπει να έχει προτεραιότητα το χρήμα. Γιατί δεν είμαστε η διοίκηση που τα έχουμε. Είμαστε η διοίκηση που τρέχει, αγωνίζεται, τα βρίσκει και τα δίνει όμως. Γιατί αυτοί είναι οι πρωτεργάτες. Αν αυτούς δεν τους έχεις στον βαθμό που πρέπει να αισθάνονται άνθρωποι, τότε τζάπα ο κόπος, τζάπα δουλεύεις. Και επειδή πέρασα και μέσα από τον αγωνιστικό χώρο και σαν φροντιστής και τιμή μου που με κατηγορήσαν κάποτε και ως φροντιστής και φροντιστής και γενικώς και έφτασε αξίως ο Θεός να είμαι εδώ που είμαι και να διαχειρίζομαι τουλάχιστον με τη συνείδησή μου καθαρή το όνομα Καστοριά με τον καλύτερο τρόπο. Εγώ αυτά είχα να πω. Είμαι ανοιχτός σε οποιαδήποτε ερώτηση θέλετε να μου κάνετε. Το ίδιο και στο Γιάννη, γιατί κακά τα ψέματα και στον Αντώνη. Το πόσο υποφέρουμε το ξέρουμε εμείς προσωπικά οι ίδιοι και οι ίδιοι άνθρωποι που είναι δίπλα μας.